Γεια σας παιδιά, σήμερα εδώ παίζουμε box. Έλα ρε. Чукута правда, дай мне правда, дай правда. Опа. Меньше на секунду тупить. Я тебе не могу остановить. Έλα και μιλούμε εμείς εδώ μπρο. Έλα, όπα. Τι κάνετε μπρο? Ο Ντάκα είναι σκυλί. Εγώ είμαι σκάτα. Ο κουάκ. Εμείς παίζουμε μεγάλη ιστορία παιδιά. Παίζουμε δυνατό. Μπραμπάκα. Α, τα μαλλιά μου. Α, το πόδι μου. Βλαμμένο ρε. 3, 2, 1. Σκάμε. Έμα. Μαλάκα. Μαλάκα. Έβρε. Γαφ και γκουπ. Γαφ. Μοντέρ, ο νόστος κύριος, μοντέρ. Ωραία, σκυλά. Άνοιξε ματάνι. Άνοιξε. Ωραία, speciale stop. Pufa, fas. Γαφ, γουφ. Ωραία, σαν το ηλίθιο τρώει. Βρε, καλώς τους. Παιδιά πέφανε. Κάντε μια like, εγγραφή για που πέφανε το βλαμμένο. Όλα μέρα παιδί Κατρίνα. Όχι τα δύο μαζί, δεν σας βγάζω δύο. Παιδιά πάρ' δύο θα κάνουμε. Έτσι με σειρά. Παιδιά κάντε, θα κάνουμε πάρ' δύο. Πείτε το διάβολο. Πάρ' δύο θα κάνουμε παιδιά. Κάντε like, εγγραφή, subscribe κάντε παιδιά.